Άρχισε να λέει. Η ζωή μου έχει αλλάξει τρομερά. Είχα τρομερές εμβοές, ζάλι τρομερή, μέχρι το ταβάνι να πηγαίνει πάνω και το δάπεδο κάτω, μάλλον το ταβάνι κάτω και το δάπεδο επάνω. Η ζωή μου ήταν μαρτυρική, δεν μπορούσα να πάω πουθενά μόνη μου, ένιωθα τρομερή ανασφάλεια και γενικά δεν υπήρχε ποιότητα ζωής. Για πόσα χρόνια ήταν αυτό? Για τουλάχιστον 6 χρόνια. Μάλιστα. Και τι έγινε μετά? Μετά ήρθα σε εσάς, κάναμε τις εκχύσεις στα αυτιά και είδα τρομερή διαφορά. Έχει αλλάξει η ζωή μου. Μάλιστα. Κυκλοφορείτε πλέον μόνοι σας, χωρίς συνοδό? Βεβαίως, χωρίς να νιώθω την ανασφάλεια που είχα και γενικώς μπορώ να κάνω, να είναι η ζωή μου φυσιολογική.